εργασιακής ψευδοαποσχόλησης, έναν όρο το οποίο χρησιμοποιώ εδώ και 20 χρόνια και στα βιβλία μου. Ναι, έχω την αίσθηση ότι πέρα από το έβυχο και το έτσι εκλεκτισμένο στην προσέγγιση του όλου θέματος, τη μιλάω για τη λέξη ευέλικτη απασχόληση, κρύβει αρκετά μέσα στοιχεία παγίδας για τους εργαζομένους. Κάθε απασχόληση, κάθε μορφή απασχόλησης, αγαπητέ Κώστα, που δεν είναι σταθερή, που δεν είναι τυπική, που είναι άτυπη. Γι' αυτό σε όλα τα εγχειρίδια της Ευρώπης, συνάδελφοι καθηγητές, πανεπιστημιακοί και άλλοι θεωρητικοί, την κατατάσσουν στις όλες αυτές τις μορφές ευέλικτης απασχόλησης, στις άτυπες μορφές απασχόλησης, που δεν είναι οι καθιερωμένες, τυπικές, δηλαδή η αορίστου χρόνου, η μόνιμη απασχόληση. Κάθε μορφή μη τυπικής και συγκεκριμένης απασχόλησης. Και να πω κάτι για αυτές τις μορφές απασχόλησης. Έχω την αίσθηση ότι έχουν επίσης ένα μειονέκτημα σε σχέση με τις συμβάσεις που είχαμε διαφόρων μορφών, οι οποίες μετά την παρέλευση κάποιου χρονικού διαστήματος μπορούσαν να μετατραπούν σε αορίστου. Νομίζω αυτές δεν έχουν τέτοιο περιθώριο ποτέ. Είναι η απασχόληση που αμείβεται λιγότερο, που έχει διαφορετικό καθορισμό ωραρίου και βεβαίως οδηγεί σε μικρότερες απολαβές και στο βάθος μικρότερη σύνταξη, όπως ακριβώς το προαναφέρατε. Και βεβαίως εσείς αναφέρεστε στο ενδεχόμενο μετατρεψιμότητας των διαφόρων μορφών συμβασιουργικής απασχόλησης αορίστου. Υπάρχουν μεγάλα πια εμπόδια και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Αλλά επειδή σας ακούν πολλοί νέοι, ήμουν χθες σε ένα εξαιρετικό γλέντι και μου λένε σας ακούσαμε πριν 15 μέρες τον κύριο Παρά. Συνεπώς έχετε και πολλούς νέους ακροατές. Πρέπει να πούμε ότι έχουν στενέψει τα περιθώρια, κύριε Παρά, για μετατροπή των συμβασιών ορισμένου χρόνου σε αορίστου χρόνου. Οι συμβασιούχοι όμως που σας ακούν, που ασχολούνται και εργάζονται τώρα σε διάφορες μορφές συμβάσεων έργου, χρόνου, στάζι, το καθεξής, να αναμένουν τον Άριο Πάγος 23 Σεπτεμβρίου του 2010, που ασχολείται εκ νέου με το κατά πόσο οι ποικιλώνυμες μορφές συμβάσεων χρόνου και έργου μπορούν να μετατραπούν δικαστικά σε αορίστου χρόνου. Ένα μεγάλο δικαστήριο γίνεται στις 23 Σεπτεμβρίου τρέχοντος έτος. Κύριε καθηγητά, αν τελειώσει την κουβέντα μας για την υποχρεωτική ανάγκη, την ανάγκη για να ακουστούν